Τι θα μπορούσα να σου πω για να πιστέψεις? Είναι μικρό το σ' αγαπώ, μονάχα 2 λέξεις. Αν την αγάπη μου αισθανθείς, το ξέρω πως θα φοβηθείς. Αυτό που ζούμε τώρα εμείς δεν είναι τη στιγμής. Να περιγράψω πως μπορώ τόσες εικόνες, μου έχουν γεμίσει το μυαλό και μείνανε θαμνώνες. Σ' έχω αγαπήσει σαν Θεό, σε ένα δικό μου ουρανό. Θα σ' ανεβάσω για να δεις το πόσο σ' αγαπώ. Ερώτα μου, αγάπη μου, ζωή κι απαραίτητη μ' αναπνοή. Αν θα μπορούσα να εκφραστώ με σκέψεις μέσα από το μυαλό, φοβάμαι και το ομολογώ,